Αν από την μία πλευρά το βλέμμα σου αντικρίζει το μεγαλύτερο βουνό της Ελλάδας, Όλυμπο, και από την άλλη τον μεγαλύτερο κόλπο Θερμαϊκό, τότε βρίσκεσαι στην Κατερίνη, πρωτεύουσα του νομού Πιερίας. Ο ποδοσφαιρικός εκπρόσωπος της πόλης είναι ο Πιερικός, η ομάδα με τις κατάλευκες φανέλες, το χρώμα της διάβγειας. Με ξεναγώ τον πρώην ποδοσφαιριστή και νυν τεχνικό διευθυντή του Πιερικού, Θωμάκη Παρίσι, θα επιχειρήσουμε να ανακαλύψουμε κάποιες πτυχές των ολόλευκων. Είμαι ο Κυπαρίσης ο Θωμάς. Ουσιαστικά επαγγελματικά ξεκίνησα το ποδόσφαιρο από εδώ. Από εδώ είναι η πόλη μου, από εδώ κατάγομαι. Εδώ μεγάλωσα. Πρώτα ξεκίνησα από το χωριό μου, στα τοπικά πρωταθλήματα. Μετά ανέβηκα 2 κατηγορίες. Πήγα στο Λιτόχωρο, Απόλλω Λιτοχώρου, Δέλτα, η τότε Δέλτα Εθνική, που ήταν, θεωρώ, σε επίπεδο καλύτερο από το σημερινή Γάμα Εθνική. Μετά με πήρε ο Πιερικός και μετά ξεκίνησα την επαγγελματική μου πορεία. Εγώ ήμουν πιτσιρικάς, ήταν η πρώτη χρονιά ουσιαστικά επαγγελματίας με ένα καταπληκτικό ρόστερ, προπονητής ο κύριος Ματζουράκης, ο Γιάννης, Β' εθνική ομάδα, και εκείνη τη χρονιά ανέβηκε ο Πιερικός. Ήταν η χρονιά που εμφανίστηκε στη Super League. Τότε ήταν εμείς οι πιο μικροί που ήμασταν τότε, 21 χρονών, γιατί είχε πολλούς παίχτες καλούς, έμπειρους παίχτες. Πήραμε το πρωτάθλημα, μετά βέβαια γίνανε άλλες αλλαγές. Οι πιο μικροί εμείς έπρεπε να φύγουμε, δανεικοί άλλοι αυτό. Αλλά ήταν η τελευταία χρονιά ουσιαστικά του Πιερικού στην Α' Εθνική, αν θυμάμαι καλά, την τελευταία περίοδο. Δεν το συζητώ βέβαια, το γήπεδο γεμάτο κάθε Κυριακή, γεμάτο. Η ομάδα έπαιζε καταπληκτικό ποδόσφαιρο και φυσικά ήταν ό,τι καλύτερο για έναν ποδοσφαιριστή, για έναν νεαρό, ο οποίος ξεκινούσε την επαγγελματική του καριέρα, να είναι στην ομάδα της πόλης του, σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, να παίζει σε ένα γεμάτο γήπεδο και φυσικά να υπάρχει και η κατάληψη του στόχου που ήταν το πρωτάθλημα και η άνοδος. Η ομάδα της πόλης είναι ο Πιερικός. Κατά καιρούς έχουν εμφανιστεί και άλλες ομάδες συμπαθέστατες φυσικά, όπως είναι το Αιγίνιο, όπως είναι η Καρίτσα, έχουν πάει σε επαγγελματικές κατηγορίες. Τότε η Γάμα Εθνική, αν θυμάμαι καλά, ήταν που υπήρχαν συμβόλαια, γιατί έχει κάποια λίγα χρόνια που έχει γίνει ερασιτεχνική η Γάμα Εθνική, χωρίς συμβόλαια. Είναι το Κεραμίδι, τώρα το νέο Κεραμίδι. Υπάρχουν και άλλες ομάδες, αλλά θεωρώ ότι η ομάδα της πόλης, αυτή που αντιπροσωπεύει τον νομό Πιερίας, είναι ο Πιερικός. Και όχι μόνο την Κατερίνη. Έτσι. Με τον πατέρα μου, η πρώτη φορά που ερχόμουν στο γήπεδο, είχαμε κάτσει εκείνη την καιρική, δεν θυμάμαι. Με τον αδερφό μου, παρέες με φίλους, οργανωμένοι με τα κασκόλ μας, φωνάζαμε. Σας είπα, είναι η ομάδα της πόλης. Είναι η ομάδα της πόλης, ο Πιερικός. Υπάρχει κάποιο μάτς που ξεχωρίζεται από το πέρασμά σας στον Πιερικό? Υπάρχει ένα 8-0 που είχαμε κερδίσει με την Καβάλα. Ήταν στο λίγο πριν τελειώσει το πρωτάθλημα. Θέλαμε φυσικά να κερδίσουμε. Κερδίσαμε με εκείνο το μεγάλο σκορ που, αν δεν κάνω λάθος, ήταν και η μεγαλύτερη νίκη που πέτυχε η ομάδα μου. Άσχετα αν εγώ με είχε βάλει αλλαγή, νομίζω, σε εκείνο το παιχνίδι ο κ. Ματσουράκης. Αλλά ήταν η μεγαλύτερη σε έκταση νίκη, αν θυμάμαι καλά, που είχαμε κάνει. Στη μετέπειτα πορεία. 8-0 την Καβάλα. Συμπαίκτες που ξεχωρίζετε από μνήμης? Υπήρχαν πάρα πολλοί παίκτες. Ήταν ο Αστέριος ο Γιώτσας, ο οποίος αργότερα έκανε καριέρα στον Παναθηναϊκό, έκανε τον κύκλο του. Ήταν ο Μάκης ο Βαϊνάς, ήταν ο Γιώργος ο Γκοτζαμανίδης, ο Γιάννης ο Γκαμπέτας, ο Μαυρομουστακίδης, ο Κούτος. Ήταν ένα παιδί πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής που ήταν Έλληνο-Αυστραλός, ήταν μισός από εδώ και από την Αυστραλία. Ο Χάρης ο Αμανατίδης, που θεωρώ ότι ήταν από τα μεγαλύτερα ταλέντα, άσχετα αν δεν προχώρησε, γιατί κάποια άλλα πράγματα ίσως έκανε κάποια λάθη αυτό το παιδί, αλλά θεωρώ ότι ήταν από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές που μπορεί να ανέδειξε, τουλάχιστον όσο θυμάμαι εγώ, στη Κατερίνη, παρόλο που δεν προχώρησε. Ο Μπέκας ήταν από τη Θεσσαλονίκη, από τη Σύνδο, ο Χοΐδης ο Μπάμπης. Αυτά θυμάμαι τώρα προς το παρόν. Εντάξει, κοιτάξτε, τα αποδυτήρια όλα για όλους τους ποδοσφαιριστές είναι ένα μέρος χιούμορ, να ξέρετε. Μέχρι να μπει ο προπονητής στα σωστά αποδυτήρια. Πρέπει να κάνεις τη δουλειά σου. Αυτό πρέπει να κάνουν και οι ποδοσφαιριστές, αυτό κάνουνε. Αλλιώς δεν μπορεί να είσαι ποδοσφαιριστής, δεν γίνεται. Το χιούμορ, την πλάκα και αυτά είναι μέχρι να ξεκινήσει όλη η διαδικασία της προπόνησης. Έχετε να στείλετε κάποιο μήνυμα για τον Πιερικό, κάποια ευχή? Η ευχή είναι αυτή που έχουμε ξεκινήσει μια προσπάθεια μεγάλη φέτος. Είμαι τεχνικός διευθυντής εδώ από το καλοκαίρι. Ξεκινήσαμε, κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια με τον κύριο Τόμ Παπαδόπουλο. Αυτός είναι ο βασικός άξονας ουσιαστικά που κλείεται γύρω-γύρω αυτό το δέντρο του Πιερικού φέτος που θέλουμε να μεγαλώσει. Γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια, είμαστε μέσα στους στόχους μας. Υπήρχαν κάποια προβλήματα τον τελευταίο μήνα, θα έλεγα, περί αποχώρησης του Προέδρου. Μετά αποφάσισε να μείνει, φυσικά με κάποια βοήθεια, γιατί δυστυχώς
Αυτά τα οποία αναφέρθηκαν και στη συνέντευξη του Προέδρου είναι αλήθεια. Δυστυχώς δεν έχουμε τη στήριξη την οποία έπρεπε να έχει αυτή η ομάδα. Και για μας τους πιο μεγάλους και που είμαστε από εδώ, ξέρετε, είναι ακόμη 2 φορές πιο άσχημο, γιατί το γήπεδο αυτό, όταν έφυγα από πρώτη φορά ως ποδοσφαιριστής, το άφησα γεμάτο. Ξαναεπέστρεψα στη δύση της καριέρας μου όταν έφυγα από την ΑΕΛ το 2008, που ήρθα εδώ πάλι γάμα εθνική και ήθελε να πάρει πρωτάθλημα, κάτι παρόμοιο με τη σημερινή κατάσταση, πάλι γεμάτο το γήπεδο, και σταμάτησα το ποδόσφαιρο εδώ. Από εδώ ξεκίνησα, από εδώ σταμάτησα. Αλλά δυστυχώς αυτό το πράγμα φέτος, ας πούμε, που συμβαίνει, δυστυχώς είναι απογοητευτικό. Απογοητευτικό, δεν μας βοηθάει καθόλου ο κόσμος, δεν έρχονται οι φίλαθλοι, δεν ξέρω ποιους λόγους επικαλούνται και τι συζητιέται. Νομίζω ότι δεν υπάρχει αντάμεψη, τουλάχιστον για τους παίχτες, γιατί αυτοί παίζουν, αυτοί θέλουν το χειροκρότημα, αυτοί θέλουν την ψύχωση, αυτοί θέλουν την ενθάρρυνση. Για αυτή την προσπάθεια που κάνουν, που υπάρχει, και φυσικά βέβαια και για τον Πρόεδρο, για όλους εμάς που είμαστε γύρω, που παλεύουμε για να λύσουμε προβλήματα, ξέρετε, σε μια λειτουργία ομάδας, επειδή λειτουργούμε σχεδόν επαγγελματικά σε όλα τα επίπεδα. Η καθημερινότητα δημιουργεί συνεχώς προβλήματα, εμείς είμαστε εκεί για να προσπαθούμε να τα λύσουμε. Οι παίχτες στη δουλειά τους εδώ, οι προπονητές, το staff το ίδιο. Αλλά δυστυχώς σας λέω δεν υπάρχει ανταπόκριση. Δυστυχώς είναι ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό. Δεν σας κρύβω ότι συζητιέται και ανάμεσα στους παίχτες πάρα πολύ. Γιατί υπάρχουν ποδοσφαιριστές που έχουν κάνει καριέρα. Ο Λαγός έπαιξε στον Παναθηναϊκό, ο Τάτος στον Ολυμπιακό, ο Ανδρικόπουλος στον Παναθηναϊκό Β, ο Σουλιώτης έχει 100 τόσα παιχνίδια στην Β' Εθνική τα τελευταία 3 χρόνια. Ο Ρέτζας έχει 110 συμμετοχές στη Super League. Είναι παίχτες από άλλη κατηγορία και έχουν δει, δηλαδή έχουν παραστάσεις. Και δυστυχώς αυτό το πράγμα συζητιέται και ανάμεσά τους για αυτή την έλλειψη του κόσμου. Ο πρόεδρος από την άλλη πλευρά εξέφρασε τα παράπανά του γιατί δεν έχει στήριξη και στο οικονομικό, παύλα επιχειρηματικό κομμάτι από την ομάδα επιχειρηματιών εδώ της Κατερίνης. Βέβαια τελευταία γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Έχουμε τη διαβεβαίωση από προσωπικές επαφές που είχα κάνει εγώ και οι συνεργάτες ότι θα υπάρξει μια συνέχεια, μια στήριξη και μια συσπήρωση, θα έλεγα, από το κατερινιώτικο στοιχείο, το πιερικό στοιχείο, θα έλεγα, από όλο το νομό, και ελπίζω να πάνε όλα καλά. Θέλουμε να ανέβουμε κατηγορία, είμαστε 2 βαθμούς από την κορυφή. Στο δεύτερο γύρο την έχουμε μέσα και την Αναγέννηση Καρδίτσας, επίσης μια ιστορική ομάδα, και αυτή είναι μια ομάδα πόλης, στην οποία όμως ανταποκρίνεται ο κόσμος. Γιατί παίξαμε εκεί μέσα και είδαμε το γήπεδο γεμάτο. Αυτό είναι το μεγαλύτερο κριτήριο και φυσικά είναι πάρα πολύ δύσκολο, να το ξέρετε, από την εμπειρία μου το ξέρω, γιατί έχουν χαθεί γενιές φιλάθλων. Είναι λυπηρό δεν είναι, δικαίωμα του καθενός είναι, αλλά δεν μπορεί, ας πούμε, να παίζει ο ΠΑΟΚ και να φεύγουν, ας πούμε, 7-8 λεωφορεία από εδώ από την Κατερίνη. Δεν ξέρω πόσα, πάνω από 1000 διαρκείας έχει ο ΠΑΟΚ, και καλά κάνει, έτσι. Ο ΠΑΟΚ είναι μια από τις μεγάλες ομάδες της Μακεδονίας, είναι ο ΠΑΟΚ, είναι ο Άρης, και λιγότερο από τον Νότο. Άρα λοιπόν αγαπάει το ποδόσφαιρο. Το θέμα είναι ότι στο μυαλό τους, στην ψυχή τους, στη σκέψη τους δεν υπάρχει ο πιερικός πλέον. Υπάρχει μόνο ο ΠΑΟΚ, υπάρχει ο Άρης, κατά δεύτερο λόγο οι μεγάλες ομάδες της Αθήνας. Θέλει πάρα πολύ δουλίτσα. Εμείς αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι ούτε να πείσουμε, ούτε να προσπαθήσουμε να χρησιμοποιήσουμε, να επιχειρηματολογήσουμε για να πείσουμε κάποιον νεαρό ή οποιασδήποτε ηλικίας φίλαθλο να έρθει στο γήπεδο. Εμείς μιλάμε με τα αποτελέσματα. Παίζουμε μπάλα, έχουμε καλή ομάδα, προσφέρουμε νίκες, προσφέρουμε βαθμούς, προσφέρουμε ένα όνειρο που μπορεί να το διεκδικήσει και να το ζήσει όλοι οι φίλαθλοι της Πιερίας. Δεν νομίζω ότι μπορεί κάτι άλλο να κάνουμε. Δεν κάνουμε πολιτική. Ποδόσφαιρο δεν είναι πολιτική. Προσπαθείς να πείσεις τον άλλον. Πράξεις. Αγωνιζόσασταν για το σήμα στην καρδιά. Κοιτάξτε, πάντα δεν σας κρύβω ότι σε όλες τις ομάδες που πέρασα, ο πρώτος στόχος μου, και πιστεύω ότι τα κατάφερα, μπορείτε να ανατρέξετε σε όλες τις ομάδες που έχω περάσει, ήταν ο σεβασμός στο έμβλημα που φοράς. Ο σεβασμός. Ο πρώτος στόχος μου λοιπόν, σαν ποδοσφαιριστής, ήταν να μ' αγαπήσει ο κόσμος. Να μ' αγαπήσει ο κόσμος. Και νομίζω ότι το κατάφερα και στον Μπας Γιάννενα, και στον Άρη, και στην Ξάνθη, και στον Πιερικό, και στη Λάρισα, και στην Τρίπολη που έπαιξα, και στην Ελευσίνα, που ήταν από τότε ξεκίνησε, και στην Ελευσίνα κάνανε σύνθημα για το όνομά μου, και γενικώς σε όλες τις ομάδες που πέρασα. Προσπαθούσα να δώσω την ψυχή μου και στη χειρότερη μου μέρα. Προσπαθούσα να δώσω ό,τι μπορούσα. Και αυτό ήταν ένα από τα πράγματα που με χαρακτηρίζαν, ας πούμε, ως ποδοσφαιριστή. Όπου και να παίζεις πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα θα πεθάνω και για σένα μόνο ζω.
Κέρι χαρά, έχω τρελά μες στο μυαλό.